Αγαπημένη, υπέροχη παρέα. Μια άλλη πανέμορφη μέρα στην πανέμορφη Καβάλα μας, συγκεκριμένα στη Χρυσούπολη, και με μια πανέμορφη και θετικότατη καλεσμένη, την Ελένη. Την Ελένη. Από πού μας έρχεσαι, Ελένη? Από Σέρρες. Σέρρες. Τέλεια. Τέλεια. Δεν μπορείς να δεις κάτι άλλο από την Ελένη παρά μόνο τα μάτια. Είναι το πρώτο που σε τραβάει. Τι πρέπει να κάνει ένας έξυπνος άνθρωπος? Να επικεντρώσει το βλέμμα σε αυτήν την υπέροχη ζώνη των ματιών. Σε αυτά τα υπέροχα σγουρά μαλλιά που έχουν κάποια στοιχεία φυδάτωσης, είναι πάντα καλό να τα χτενίζουμε με μία ειδική χτένα πριν το λούσιμο. Γιατί με το λούσιμο, όταν βρέχονται τα μαλλιά, ανοίγουν τα λέπια τους και μπερδεύονται μεταξύ τους. Οπότε είναι πάρα πολύ έξυπνο να χτενίσουμε τα μαλλιά πριν τα λούσουμε. Σήμερα με την Ελένη λοιπόν θα κάνουμε κούρεμα. Το χρώμα της είναι πάρα πολύ ωραίο. Ένα άλλο κεφάλαιο είναι ότι αυτό το καταπληκτικό σγουρό μαλλί πρέπει να του δώσουμε την υγρασία που χρειάζεται για να ξαναζωντανέψει και να μας δώσει αυτό το στοιχείο της πολυτέλειας, το στοιχείο της λάμψης. Αντιλήφθηκα ότι είναι η ίδια πολύ πιο μοντέρνα, πολύ πιο σύγχρονη από ό,τι τα μαλλιά της μας λένε. Μπορείτε απλά με ένα κούρεμα, ένα 5 λεπτό μακιγιάζ και μία ενυδάτωση να γίνεται έτσι. Oh my God! Απίστευτο! Απίστευτο! Είναι... Πες μου, Ελένη. Δεν το περίμενα, δεν το περίμενα. Τόσο ωραία, τόσο... Μου λείπουν τα λόγια, δεν ξέρω τι να πω. Πες στα γερμανικά. Τέλεια. Λοιπόν, Gefällt die Worte. Es ist wirklich super. Super. Hätte ich nicht gedacht, dass es so schön ist. Μπράβο. Λοιπόν, νομίζω αυτό που είπα, κρυβόσουνα πίσω από εκείνο το μαλλί. Όλη αυτή η ομορφιά δεν φαινόταν. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο, όπως πάντα. Τέλεια. Αισθάνθηκα πολύ όμορφα, πολύ ωραία. Η μουσική, το περιβάλλον. Θα έρχομαι πάντα.